Η Ντόροθι πήγε να διδάξει στο πιο κακό φημολύκειο της χώρας. Αχ, έχω χάσει κάθε ελπίδα. Όποιος αναλαμβάνει αυτό το τμήμα, το πολύ να κάτσει ένα μήνα. Δεν είναι τόσο κακά εδώ. Πέτα την μπάλα πίσω, μωρή κοτά! Γεια σας, είμαι ο γειτονιά σας. Είμαι η καινούργια σας καθηγήτρια. Είμαι ο καινούριος σας γειτονάς. Μάλιστα, ανοίξτε τη σελίδα 25. Πάρε τη σελίδα 25 σου. Τότε οι μαθητές άρχισαν να χασκογελούν. Η καρέκλα της Ντόροθι είχε σκατά. Πώς ήταν η πρώτη μέρα, αγάπη μου? Σκατά! Τι μυρίζει έτσι? Σκατά! Η Ντόροθι πήγε την επόμενη μέρα αποφασισμένη για σεβασμό. Είπα, καλημέρα! Αυτό είναι το μέλλον σας. Θα σας κυνηγάει η αστυνομία. Θα γίνετε εγκληματίες. Οι γονείς σας δεν θα ζήσουν να δούνε τις χαρές σας. Ποιος θα τις πει ότι και να ζήσουν δεν θα τις δουν? Για κάθε εργασία που θα κάνετε θα κερδίζετε ένα αυτοκόλλητο. Με 10.000 αυτοκόλλητα κερδίζετε ένα αμάξι. Έτσι δέθηκε με τους μαθητές Η της. μητέρα μου τα έχει με τον προπονητή του τζούντο. Έκλεψα ένα ποδήλατο προχθές. Κυρία Ντόροθι, μάζεψα 10.000 αυτοκόλλητα. Πού είναι το αμάξι μου? Καλώς ήρθες στη ζωή. Όσο καλές πράξεις και να κάνεις, ποτέ η ζωή δεν θα σου φέρεται όπως σου αξίζει. Μας είπατε ψέματα! Η δασκάλα σας, η κυρία Ντόροθι, πέθανε. Όχι. Μάζεψε 10.000 ευρώ για τον καθένα σας για να πάει να σπουδάσει. Έτσι οι μαθητές που δεν είχαν κανένα μέλλον καταφέραν να σπουδάσουν.